Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, είμαι Κρήτη. Είμαστε στο χωριό Ανάληψη, Χερσονήσου. Είμαι στο σπίτι φιλοξενούμενη της φίλης Κατερίνας και θα πιούμε ρακί. Αλλά να τη συνοδεύσουμε με ντάκο. Με κριτικό ντάκο. Θα μου δείξει η κριτικιά, το δείτε και εσείς φίλοι μου και φίλες μου και να το φτιάξετε. Και θα συνεχίσουμε με τα υλικά. Θέλουμε ντάκο. Τούτον το παξιμάδι. Έχουμε δυο λογιοντάκους. Ναι, πέτω εσύ που ξέρεις. Το καρβέλι και τη φωλιά. Ο οποίος μπορεί να είναι σιταρένος ή κρυθαρένος ή ανάμεικτος. Ή μιλάδι, ναι. Ναι. Κανονικά ο ντάκος γίνεται με τη φωλιά, αλλά τώρα δεν έχουμε τη φωλιά και έχουμε το άλλο, το οποίο είναι πολύ ωραίο επίσης. Θα φτιάξουμε τη δική μας φωλιά. Κατερίνα μου, η φωλιά είναι στρογγυλή εννοείς. Είναι στρογγυλή και είναι πολύ αφράτη και δεν χρειάζεται νερό. Ναι. Αυτό εδώ είναι Παξιμάδι. συνεπώς θα το βρέξουμε αυτό και θα κάνουμε τα καλύτερά μας. Θέλουμε Παξιμάδι ντάκο. και θέλουμε ντοματούλα τριμμένη με το ζουμάκι της μέσα, κρεμμύδι, ψιλοκομμένο. Αλάτι, πιπέρι και αν είναι ξινή βάζει και λίγο ζαχαρούλα. Ναι, να βάλουμε εμείς λίγη ζαχαρούλα. Η ζαχαρούλα είναι αγένωτη αυτή. Μια μπρεζούλα. Έτσι μπράβο, ναι. Μια μπρεζούλα ζαχαρίτσα, Ναι. αλάτι, πιπέρι. Ελάχιστο αλάτι γιατί αυτό είναι αλμυρό. Τη φέτα, απαραίτητη, τριμμένη, η κριτικά φέτα. Όσοι είναι μια ελεύθερη συνταγή, δεν θα πούμε αναλογίες, διότι ο καθένας βάλει όσο θέλει, Κατερίνα μου, είναι. Αυτό είναι και η μαγεία της κριτικής κουζίνας, διότι βάζεις όσα υλικά γουστάρεις. Η ελευθερία. Και λάδι Μιχάλη. Και ρίγανη από πάνω. Και τη ρίγανη. Στο τέλος, Στο τέλος. Από πάνω. Ωραία. Θέλει να τα ξαναπώ μια Όχι. φορά. Αλλά πρέπει να προσέξουμε στο αλατάκι, διότι έχει και η φετούλα μας μέσα αλατάκι. Αλλά εδώ να αφήσω την Κατερίνα, που τα ξέρει, που τα κάνει τακτικά, να μας τα φτιάξει. Ή να σου λέει να τα φτιάχνεις. Να μου λέει να τα κάνω. Θα αρχίσουμε με το αλάτι. Θα βάλω λίγο αλάτι εδώ. Ελάχιστο αλάτι. Τούτο. Ναι, μωρέ, φτάνει. οκ. Λίγο Μετά. αλάτι στην ντομάτα. Αλάτι. Τι θα βάλω άλλο. Τα κρεμμυδάκια. Να τα χωρέσει Θα τα ένα χωρέσει ένα ντομάτα. Όχι όλα, βάλει λίγα. λίγα. Έλα. Ωραίο Εντάξει, αλατάκι. φτάνει. Κρεμμυδάκι. Το λαδάκι σου. Έλα, περίμενα ένα λεπτό. Άιστο, Μιχάλη, πιάνε. Το λαδάκι Να τον σου. πάρω πίσω. Ναι, ποιος είναι. Ένα Αντώνης μας. Ανακάτωσέ το. Δοκίμασέ το με το εσάς αρέσει. Μα πρέπει να φέρω άλλο κουταλάκι. Ναι. Δεν πειράζει. Μια χαρά είναι. Δεν πειράζει. άστο. Το βάζεις και μετά το αλάτι να θες. Θα τη δοκιμάσουμε, να δούμε αν είναι εύγευστο και προσθέτουμε ό,τι θέλουμε. Τώρα θα κάνουμε τούτο. Μετά φτιάξαμε. προχωρούμε. Εβάλαμε δηλαδή την ντοματούλα μας, το κρεμμύδι μας, το αλάτι μας. Και το πιπέρι. Και Ένας λάδι. πιπέρι. Πιπέρι είναι εβάλα. Και ελαιόλαδο. Και ελαιόλαδο. λίγο πιπεράκι. Αυτά. Ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε. Παρακάτω. Τώρα θα πάρουμε τους δάκους μας Ναι. και θα τους βρέξουμε πολύ γρήγορα. Δηλαδή έτσι. Ένα, δύο. Έξω γρήγορα. Εκεί. Πάει ο πρώτος. Πάει και ο δεύτερος. Υλικά που έχουμε στο σπίτι μας. Και η κριτική και εμείς. Το βάζουμε Ωραία. εδώ όμορφα. Ωραία. Πέ μου. Τώρα θα τους βάλω από πάνω αυτό το ζουμάκι. Πρέπει να μπλούσιο, ναι. Έτσι. Ναι. Να τραβήξει. Ναι. Κι άλλο. Βάλε και όλο βάλε το μωρίς. Όχι όλο. Να όσο πιο πολύ μπορείς. Θα Εμένα μου πέσει αρέσει έξω. πολύ το μάτα. Βάζε. Να βάλω. Να φάω εφαντάκο, αλλά δεν έφτιαξα φίλες μου Βάλε το όλο. και περιμένω τις οδηγίες της Κατερίνας. Πολύ ωραία. Να το βάλουμε όλο, λέει. Βάλε το όλο. Ωραίο είναι. Αμάνα μου. Δεν πειράζει, να έχει Θα καλό. δυσκολεύτεσαι να το δαγκώσεις. Άτε, βάλαμε Κατερίνα. Όχι, βάλε το όλο. Να το βάλω όλο. Ότι θα μας πει να στόρισα τον τάκο. Μια χαρά είσαι. Άτε ρε. Τούλο. Και λίγο γκρεμμύδι από πάνω ακόμα. Ναι. Για να το μορφήσω μου. Μ' αρέσει το κρεμμύδι. Να βάλουμε να σου Είναι φέρω. καλό το κρεμμύδι. Εντάξει, ωραία. Πάμε Ωραία. κάτι. Βάζουμε Και τώρα λίγη τη φέτα. Όλοι βάλε. Να τη βάλω όλη. Ναι. Βάλω ένα εφάμενο όμως τώρα έτσι. Και να πέσει κάτω δεν πειράζει. Ωραία. Να το βάλω. Και λίγο χαρά είσαι. φιλιά. Και τώρα τη ριγανίτσα. Μμμ. Α, μπαίνει η όμορφη ριγανίτσα από πάνω. Ωραία. Βάλει λίγο λαδάκι. Βάζουμε λίγο λάδι από πάνω. Ακόμα λίγο λαδάκι από πάνω. Να παιδετε είναι τα ωραίο. Τέλεια. Όπως το χρυσάφι είναι το λάδι, να, που τρέχει. Το κόβουμε. Έχουμε κουτάλι. Ναι, έχουμε κουτάλι. Το βλέπεις. Κόπηκε. Α, κόπηκε.
Μα είναι τα ωραία που κόφκεται. Πρέπει να βγάλεις φωτογραφία και ύστερα. Έλα, βγάλεις φωτογραφία και ύστερα. Έλα. Άις τα πυρουνάκια και τα κουτάλια. Έτσι. Άντε Μιχάλη, έλα. Πάει με τη ρακίνο τα πεις, α. Μιχάλη, βγάλεις μια φωτογραφία. Πού το κουτάλι. Ωραία. Έλα Κατερίνα. Μπορείτε. Α, έτσι πάει στο πιάτο, να. Έλα Κατερίνα. Έλα Μιχάλη. Βάζουμε λίγο. Μόλις σηκωθήκαμε από το τραπέζι, ρε Λίζα. Η Κατερίνα συνέχεια μας περιποιείται. Η ξενία της είναι φανταστική. Βάλε χεράκι, ρε Λίζα. Άντε, έλα. Ωραίο, υπέροχο. Ωραίος. Αν το δοκιμάσω κι εγώ. Εγώ να βάλω λίγο φίλες. Έλα Μιχαλή. Να κάνουμε ένα Σιγά, με σιγεία. κάνε την Κατερίνα. Έλα Κατερίνα μου. Γεια σας. Κάποιοι Καλό ταξίδι. Άντε, ευχαριστούμε. Καλό ταξίδι. Ερχόμαστε σε 2 λεπτά. Καλό ταξίδι. Ελάτε. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία και θα ανταποδώσουμε στην Κύπρο. Σε περιμένουμε. Με πολύ πολύ αγάπη. Όπως πάντα. Έλα Μιχαλή μου. Σιγά. Τελειώσαμε, ναι. Ωραίος. Άντε, έλα σε πιάσω και εσένα μην Κατερίνα. Ωραίος. Πολλά ωραίος, δεν Κατερίνα. Πολύ ωραίο. Πάρα πολλά ωραίος. Πιο πολύ ντομάτα θέλει. Α, Περισσότερη ντομάτα. τι να βάλουμε, αλλά είναι ωραία. Τράβηξε Και ωραία. περισσότερη να βάλεις είναι καλά. Πολλά ωραία. Έλα Μιχάλη, να σε βγάλω. Μιχάλη μου, να μην χάσουμε το δοκιμαστή μας. Όπου πάμε πρέπει να έχουμε τον Μιχάλη, Για να μας βιντεογραφεί η Λίζα. και να τεστάρει, να δοκιμάζει και τα Βέβαια. φαγητά. Διότι θα χάσουμε τους ρυθμούς μας ύστερα. Λοιπόν, Άντε, δεν αρέσει και το μαντάμε. χρωμιδάκι, μ' Μπορούμε αρέσει και η να φέτα. Μπορούμε να προσθέσουμε ένα λατάκι, Ωραία, ό,τι εγώ άλλο. έβαλα λίγη φέτα παραπάνω. Πολλά ωραία, είναι. Το χρωμιδάκι, η φέτα. Πήραμε τάκο να κάνουμε στα παιδιά στην Κύπρο. Ευχαριστούμε, είναι πολλά ωραίος. Ωραιότατο. Άξιζε τον κόπο να το δείξουμε, ναι. Αχα. Ωραία. Θα δείξουμε και πώς φτιάχνουμε ακριβώς τον τάκο. παξιμάδι. Το παξιμάδι τάκο. Άντε. Περίμενε την Κατερίνα. Ρε, ησυχία. Σιγεία. Α, ναι, ησυχία. Άτε. Δικό μου. Άτε. Και αντάμωση, καλή αντάμωση στην Κύπρο μας. Ναι, ναι. Να είστε καλά. Περάσαμε σχεδόν 10 μέρες φανταστικές. Φιλοξενία άριστη και της Κατερίνας και τους φίλους και του Χριστόφορου. Και τώρα ήρθε η ώρα της αναχώρησης. Και αναχωρούμε με τάκο. Μας έβαλε και μια σακούλα μπαξιμάδια η Κατερίνα να πάρουμε μαζί μας. Για όσους... Να σου πω, δοκίμασε το αυτό χωρίς να το τρέξεις. Όχι, δεν τρώγεται, είναι σκληρό νομίζω. Δηλαδή, άμα έχει παραπάνω ζουμί, ντομάτα, πιστεύω θα είναι εξίσου καλό. Πάντως είναι πολύ ωραίο έτσι όπως το φτιάξαμε. Ναι. Εγώ και λίγο κρεμμυδάκι περισσότερο, πάλι θα το έτρωγα. Είσαι ελεύθερο να βάλεις ό,τι θες. Μιχάλη μου, τούτα οι γεύσεις. Άντε. Προσθέτεις. Άντε. Και η ραγή του φίλου μας του Ρέι, που του αρέσει πάρα πολύ. Άγγλος μεν, αλλά αγάπησε την Κρήτη, αγάπησε τη ραγή. Εδώ ρίζωσε, δεν φεύγει. Ωραία, εντάξει μας τώρα. Ναι, ναι. Άντε. Καλή συνέχεια. Καλό ταξίδι. Ευχαριστούμε, Κατερίνα μου. Καλό ταξίδι. Και όλα τα ωραία τελειώνουν. Δυστυχώς. Ευχαριστούμε για όλα. Τώρα θα τον επάρουμε να πάω τον ταΐσουμε γιατί Γεια σου Λία. τις επόμενες 2 μέρες φτιάχνουμε μηχανές. 15 που... Γεια σας κορίτσια μου. Άντε και καλές σπουδές, καλό ξεκίνημα φοιτητικό. Να ζήσουμε. Δεν είναι απεσιόδοξο. Ζήσε Μάη.